Πρόεδρε, καλώς ήρθατε. Να μας μιλήσετε λίγο για τις επαφές που έχετε μέχρι την ώρα αυτή. Ναι, βρίσκομαι σήμερα εδώ στην Κέρκυρα, από όπου ξεκινάμε και επισήμως ουσιαστικά την προεκλογική μας εκστρατεία για τις κρίσιμες ευρωεκλογές της 9ης Ιουνίου. Και βρισκόμαστε εδώ όχι για τυπικούς λόγους, αλλά για να έχουμε ουσιαστικές επαφές με τους πολίτες και με τους θεσμικούς φορείς. Πριν από λίγο κάναμε μια περιοδία εδώ στην αγορά της Κέρκυρας. Συναντηθήκαμε νωρίτερα με την διοίκηση αλλά και με τους εργαζόμενους στον οργανισμό λιμένος της Κέρκυρας. Το ζήτημα βεβαίως της τουριστικής ανάπτυξης είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Ο τουρισμός υποστηρίζει την τοπική οικονομία, ταυτόχρονα όμως δημιουργεί και προκλήσεις και δυσκολίες. Ένας υπερτουρισμός ανεξέλεγκτος πολλές φορές στις υποδομές, το βλέπουμε στα απορρίμματα, το βλέπουμε στα νερά, το βλέπουμε στο οδικό δίκτυο. Χρειάζεται λοιπόν δημόσιος σχεδιασμός, χρειάζονται δημόσιες πολιτικές, χρειάζεται στήριξη από το κράτος και από την αυτοδιοίκηση, έτσι ώστε ο τουρισμός πραγματικά να βοηθήσει την τοπική οικονομία και να μην μετατραπεί κατάρα για την τοπική κοινωνία αλλά και για τις επιχειρήσεις περιοχής. Είμαστε εδώ να τα συζητήσουμε όλα και βεβαίως η επίσκεψη αυτή θα κορυφωθεί και με μια ανοιχτή συζήτηση, εκδήλωση που θα έχουμε σήμερα το βράδυ εδώ στην πόλη της Κέρκυρας. Να πάμε σε ένα άλλο θέμα της επικαιρότητας. Καταθέσατε μια πρόταση ανοιχτά προς τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Πληροφορούμαστε ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα αντέδρασε. Ναι. Εμείς πήραμε την πρωτοβουλία και χθες απέστειλα πρόταση, απέστειλα μια επιστολή στους προέδρους των κοινοβουλευτικών ομάδων του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, του Κομμουνιστικού Κόμματος και της Πλεύσης Ελευθερίας. Η πρόταση αυτή αφορά μια κοινή δράση για το Παλαιστινιακό ζήτημα, γιατί η κατάσταση πλέον με τη γενοκτονία των Παλαιστινίων στη Γάζα δεν πάει άλλο. Και την ίδια στιγμή έχουμε μια κυβέρνηση η οποία ουσιαστικά με την σιωπή της στηρίζει τις πολεμικές επιχειρήσεις της ακροδεξιάς κυβέρνησης του Ισραήλ και με την Ευρωπαϊκή Ένωση να παίζει το ρόλο του Πόντιου Πιλάτου και να ανοίγει τα σχήρα της. Εμείς λοιπόν είπαμε και λέμε και ζητάμε να υπάρξει μια κοινή πρωτοβουλία έτσι ώστε να γίνει συζήτηση προημερησίας στη Βουλή για αυτό το πολύ κρίσιμο ανθρωπιστικό ζήτημα αλλά και ζήτημα διεθνούς δικαίου και ζήτημα γεωπολιτικών συσχετισμών στην περιοχή μας, να γίνει σύγκληση Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών, να σταματήσει οποιαδήποτε εμπλοκή της Ελλάδας σε πολεμικές επιχειρήσεις και να επιστρέψει κυλική φρεγάτα από την Ερυθρά Θάλασσα και να προχωρήσει η ελληνική κυβέρνηση στην αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους. Είναι πλέον ένα όριμο αίτημα, το οποίο είναι και το μόνο το οποίο μπορεί να οδηγήσει και στην επίλυση αυτής της τεράστιας κρίσης. Υπενθυμίζω ότι υπάρχει και ομόφωνη απόφαση της Βουλής από τον Δεκέμβριο του 2015. Και να συντονίσει τις ενέργειές της ελληνική κυβέρνηση με άλλες κυβερνήσεις αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη που κινούνται σε αυτή την κατεύθυνση, όπως είναι η Ισπανία, η Ιρλανδία, η Μάλτα. Η Ελλάδα πρέπει να είναι παράγοντας ειρήνης και σταθερότητας στην περιοχή. Η Ελλάδα πρέπει να σταθεί στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Κύριε Χαρίτση, γίνει τελικά μάλλον στο Γαλάτσι η ομιλία Ράμα. Επειδή έχει δημιουργηθεί πολλούς όρους τελευταίες ημέρες σχετικά και με τους χειρισμούς της ελληνικής πλευράς για την επίσκεψη αυτή. Ένα σχολείο στον λίγο. Είναι μια επίσκεψη ενός πρωθυπουργού ξένης χώρας, ανεπίσημη επίσκεψη. Γνωρίζουμε. Από εκεί πέρα νομίζω ότι ο τρόπος με τον οποίο χειρίζεται αυτά τα ζητήματα η κυβέρνηση και ο κ. Μητσοτάκης προσωπικά με όρους κομματικών ωφελιών και όχι εθνικού συμφέροντος και αναφέρομαι βέβαια συγκεκριμένα και στην υπόθεση της υποψηφιότητας Μπελέρη στο Ευρωπροσυνόδιο της Νέας Δημοκρατίας με ψηφοθερικούς όρους ειδικά για το ακροατήριο της άκρας δεξιάς νομίζω δημιουργεί πολύ επικίνδυνες εξελίξεις. Πρέπει η Ελλάδα να ξεφύγει από μια λογική εθνικιστικής αναδίπλωσης. Πρέπει να παίξει το ρόλο της δύναμης και της χώρας η οποία προάγει τη συνεργασία και την ειρήνη μεταξύ των λαών. Έγινε ένα πολύ μεγάλο βήμα πριν από λίγα χρόνια με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Δεν μπορούμε να πάμε πίσω από αυτό και δεν μπορούμε να επανέλθουμε σε μια λογική όξυνση στον εθνικισμό στα Βαλκάνια, η οποία έχει στοιχήσει πάρα πολλά δεινά στους λαούς των Βαλκανίων και βεβαίως και στον ελληνικό λαό.